Είναι σημειολογία γιατί αποτελεί ένα σημαντικό γεγονός που θα δείξει κατά πόσο οι πολιτικές αυτές της λιτότητας που απορρέουν από την κέντρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και δι από τη Γερμανία θα συνεχίσουν να εφαρμόζονται στην Ελλάδα και κατά πόσο θα συνεχίσουν να εφαρμόζονται και σε όλη την Ευρώπη. Γι' αυτό ακριβώς βλέπουμε και έχουμε γίνει το επίκεντρο του παγκοσμίου ενδιαφέροντος. Γι' αυτό ακριβώς γίνονται και τα πάντα. Είπε ο Νίκος ότι διάφορα κόμματα δημιουργούνται κτλ. Ναι, το Ποτάμι, το κόμμα του κυρίου Παπανδρέου, το οποίο το σπρώχνουν θεοί και δαίμονες για να μπορέσει να πάρει το 3%. Αν ο απίστευτος αυτός τύπος διεκδικεί να μας διασώσει άλλη μια φορά, όπως έκανε και πρώτα, που μας έβαλε στο μηχανισμό στήριξης, ποιο είναι το διακύβευμα όλων αυτών και η τρομοκρατία που έχει αναπτυχθεί, να εμποδιστεί ο ΣΥΡΙΖΑ τουλάχιστον να έχει αυτοδυναμία. Γιατί είναι σίγουρο, ξέρουν ότι η πρωτιά είναι μία αναστρέψιμη, δεν μπορεί να παιχτεί, αλλά θέλουν να μας περιορίσουν όσο το δυνατόν περισσότερο. Και αυτό γίνεται και με τα κόμματα αυτά που δημιουργούν και τα προβάλλουν πολύ μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά γίνεται και από την τρομοκρατία. Έχουμε μια εκστρατεία τρόμου. Ότι θα χαθούν και δεν τους νοιάζει αυτό να γίνει το οτιδήποτε. Δεν τους ενδιαφέρει να διαλυθεί η χώρα, ότι θα χαθούν οι καταθέσεις, ότι θα φτωχύνουμε, ότι θα μας διώξουν από το ευρώ, ότι θα χαθούν οι συντάξεις κτλ. Και όλα αυτά που ακούγονται όλο το διάστημα αυτό και πηγαίνουν μέρα με τη μέρα για να δημιουργήσουν πρόβλημα μέρα με τη μέρα. Η αλήθεια βέβαια είναι ότι οι καταθέσεις σε αυτή τη χώρα χάθηκαν με τις μνημονιακές πολιτικές καταθέσεις απλών ανθρώπων, σαν και εμάς, 75 δις μόνο τα τελευταία χρόνια για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Χάθηκαν οι μισθοί και συντάξεις, μειώθηκαν κατά 50% και σαν μέγεθος δημοσιονομικό χάθηκαν γύρω στα 63 δις. Οι συντάξεις για τις οποίες επικαλούνται και τις οποίες έχουν οδηγήσει το ασφαλιστικό σύστημα σε κατάρρευση, έχουμε μείωση των αποθεματικών κατά 33 δις και μέσα από το PSI κατά 12,5 δις. Προχθές βγήκε όλη η ιστορία για τον ΣΥΡΙΖΑ ότι είναι στο πρόγραμμά μας να βρεθούν νέοι πόροι για το ασφαλιστικό σύστημα που καλά κάνουμε και είναι μέσα στο πρόγραμμά μας. Τη στιγμή που το έχουν οδηγήσει σε κατάρρευση και λένε μα θα επιβληθούν χαράτσια στις τραπεζικές συναλλαγές αυτοί που δεν τους αφορούσαν, πληρώναμε για τις τράπεζες και ενώ υπήρχαν και αμετάκλητες δικαστικές αποφάσεις. Το ασφαλιστικό σύστημα το έχουμε οδηγήσει σε κατάρρευση με όλες τις επιλογές αυτές που έχουν κάνει μέχρι τώρα, σκοπεύοντας να φτάσουν οι συντάξεις στο επίπεδο των 300-360 ευρώ το πολύ, το βαρύ. Και οι νέες αλλαγές αυτές τη στιγμή προετοιμάζονται, διότι εκτός από αυτά που έχουν γίνει το προηγούμενο διάστημα, προετοιμάζονται και άλλα και ανακοινώθηκαν μέσα από το email του Καρδούπολη, ο οποίος κύριος Καρδούπολης δεν είναι ένας απλός καθηγητής πανεπιστημίου, σαν όλους τους τεχνοκράτες μας έχουν φέρει εδώ, είναι ο Υπουργός Οικονομικών. Αυτός που καθορίζει την οικονομική πολιτική αυτής της χώρας. Αυτά τα προετοιμάζουν και όλα στο επόμενο διάστημα. Τι έχει σκίσει μέχρι τώρα και νομίζω ότι αυτό πρέπει να αναδεικνύουμε ακόμα και τις υπόλοιπες στιγμές που μας χωρίζουν από τις εκλογές. Σε αυτή τη χώρα και το ζούμε όλοι, έχει γίνει πιο άγρια αναδιανομή εισοδήματος υπέρ των ολίγων. Με πρόσχημα το χρέος, το οποίο χρέος φυσικά και με τα μέτρα που πήραν όχι μόνο δεν μειώθηκε σαν ποσοστό του ΑΕΠ, αυξήθηκε ακόμα περισσότερο, έχει φτάσει στο 178 και σαφώς έχει αυξηθεί και σαν απόλυτο νούμερο. Και όμως το επικαλούνται. Σήμερα είμαστε στη στατιστική υπηρεσία, μια υπηρεσία πάρα πολύ ευαίσθητη. Εκεί προείσταται ο κύριος Γεωργίου, υπόδικος, ο οποίος μαγείρευσε τα στοιχεία για το έλλειμμα για να μας οδηγήσει εκεί και εξακολουθεί βέβαια υπάλληλος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου απευθείας και εξακολουθεί να προείσταται σε αυτή την υπηρεσία για να μπορεί να καθορίζει με τα στοιχεία που δίνει, τα μαγειρεμένα, το τι θα ισχύσει στην πολιτική από το επόμενο διάστημα. Αυτό ήταν ένα πλαίσιο που ακολουθήθηκε όλο το προηγούμενο διάστημα για να μας φτάσει σε αυτό το επίπεδο και το οποίο θέλουν να το συνεχίσουν και το επόμενο διάστημα. Γιατί φίλες και φίλοι, η ανεργία δεν προήλθε έτσι λόγω των μέτρων που πήραμε και τι να κάνουμε, είχαμε και δυσάρεστες συνέπειες. Η ανεργία ήταν στόχος για να οδηγήσει στην εσωτερική υποτίμηση. Ήταν καθαρό η αποδόμηση του κοινωνικού κράτους, ήταν στόχος για να εκχωρήσει μαζικές αρμοδιότητες του κράτους στους ιδιώτες. Η αποδόμηση των δημοσίων υπηρεσιών και των οργανισμών κοινής ωφέλειας που τις λέγαμε ήταν στόχος για να εκχωρήσει όλο τον πλούτο αυτής της χώρας
στους οικονομικούς παράγοντες. Παραδείγματος χάρη, βλέπουμε τα τελευταία, ο κ. Μελισσανίδης πήρε σημαντικούς οργανισμούς, φίλος του Πρωθυπουργού. Άλλοι οικονομικοί παράγοντες πήραν τα πάντα. Αυτοί που τώρα έχουν κάνει και αιτήσεις, οι τραπεζίτες, αυτοί που τώρα έκαναν και αίτηση για να πάνε να ενταχθούν, να τύχουν ρευστότητας μέσω του ΕΛΑ, αυτοί ακριβώς οι οποίοι και βούλιαξαν τις τράπεζες το προηγούμενο διάστημα, ανακεφαλαιώθηκαν οι τράπεζες από τα χρήματα του ελληνικού λαού, αλλά εξακολουθούν να φέρουν τη διοίκησή τους στα χέρια τους. Γίνεται η χώρα πραγματικά υπέστη μια λαιλασία και σε επίπεδο κοινωνικό και σε επίπεδο οικονομικό. Με στοιχεία τα οποία βρίσκουμε τώρα και τα οποία υποδομούν και για το επόμενο διάστημα. Μόνο σε καιρό πολέμου μπορεί να έχεις μείωση του ΑΕΠ 25% που έχουμε εμείς αυτή τη στιγμή. Μόνο σε καιρό πολέμου. Στην Ελλάδα συνέβη αυτό. Μόνο είμαστε πρωταθλήτρια σε ανεργία στην Ευρώπη. Και στην ανεργία των νέων πρωταθλήτρια των πρωταθλητών. Αυτά όλα ακριβώς οικονομήθηκαν για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, γιατί ποιος είναι ο στόχος? Για να ξεπεραστεί αυτή η κρίση του καπιταλισμού, να συγκεντρωθεί όλος ο πλούτος σε λίγα χέρια. Και ήδη, ενώ το 2013 και στο 2013 ο πλούτος, το 1% του πληθυσμού σε επίπεδο όχι μόνο της Ελλάδος, γενικότερα είχε το 44% του πλούτου, το 2014 είχε το 48% και σε αρχές του 15 που διανύουμε σήμερα έχει το 52% του πλούτου. Και ο στόχος είναι το 1% του πληθυσμού να έχει το 99% του πλούτου. Αυτή την πολιτική έρχεται να αμφισβητήσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή την πολιτική. Αυτή την πολιτική που ενισχύει τους ολίγους και εξαθλιώνει τους πολλούς. Αυτή την πολιτική που καταργεί, που διαλύει τα μεσαία κοινωνικά στρώματα, τον κόσμο αυτόν δηλαδή, ο οποίος μέχρι τώρα μπορούσε να επιβιώσει και να σπουδάσει τα παιδιά του. Αυτή την πολιτική που οδηγεί σε πραγματική ερήμωση. Αυτή έχει έρθει να αμφισβητήσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Και αν αυτοί οι κύριοι μας λένε ότι η πολιτική που ακολουθήθηκαν είναι ο μονόδρομος για την οικονομία, εμείς λέμε ότι σε πολιτικό επίπεδο μονόδρομος είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Τουλάχιστον για να εξυπηρετήσει τα συμφέροντα της κοινωνίας. Σε αυτή την διαδικασία βρισκόμαστε. Αυτό είναι το πραγματικό δίλημμα αυτών των εκλογών και έχει μεγάλη σημασία το τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Είπαμε και προηγουμένως, αναφέρθηκε και από τον Νίκο, το τι ακριβώς αναλαμβάνει να κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ και το τι έχει γίνει μέχρι τώρα. Παραδείγματος χάρη για τον κατώτερο μισθό, που λέμε ότι θα τον επαναφέρουμε στα προηγούμενα επίπεδα. Το γεγονός ότι μειώσαν το κατώτερο μισθό και αποδόμησαν, κατήργησαν το εργατικό δίκαιο, ήταν μόνο και μόνο για να οδηγήσουν στην εσωτερική υποτίμηση και να μειώσουν τους μισθούς και να αυξήσουν την ανεργία. Δεν υπήρχε κανένα δημοσιονομικό όφελος γι' αυτό, αλλά ήταν στόχος τους αυτό. Η μείωση μισθών, συντάξεων, η ερήμωση της κοινωνίας για να μπορέσουν να βρίσκουν τον λαό να είναι περισσότερο διαχειρίσιμος, περισσότερο χειραγωγημένος. Όταν υπάρχει μεγάλη ανεργία, φίλες και φίλοι, κανένας δεν διεκδικεί. Ο άνεργος δεν έχει τη δυνατότητα να διαπραγματευτεί την εργατική του δύναμη. Γι' αυτό ακριβώς έχουν αυτόν τον στόχο. Όταν υπάρχει μειωμένη πρόσβαση στην παιδεία, σημαίνει ότι έχει αμόρφωτους ανθρώπους και ο αμόρφωτος άνθρωπος δεν μπορεί να διαπραγματευτεί και να αντιδράσει. Στην Ελλάδα μέχρι τώρα είχαμε ένα μεγάλο ποσοστό επιστημόνων, δηλαδή μεγάλο σε σχέση με την δύναμη της χώρας μας. Αυτό θέλουν να το μειώσουν. Όταν έχεις πρόσβαση στον πολιτισμό, σημαίνει ότι ο μορφωμένος άνθρωπος μπορεί και να καταλάβει, μπορεί να αντιληφθεί, μπορεί να αντισταθεί. Δεν τα θέλουν αυτά. Γι' αυτό ακριβώς έχουν καταργήσει και όλες ή προσπαθούν να καταργήσουν όλες τις κοινωνικές δαπάνες. Είναι στόχος, είναι επιλογή την οποία εμείς θέλουμε να αμφισβητούμε και θέλουμε να ανατρέψουμε. Το διάστημα το προηγούμενο πολλά πράγματα μας είπαν. Μας λένε και μας είπαν και κάνουν. Το προηγούμενο, πριν από την εξαγγελία, την προκήρυξη των εκλογών, μέσα σε 3 μέρες μόνο, από τις 18 μέχρι τις 21 Δεκέμβρη, περάσανε και ψηφίστηκαν από τη Βουλή 3 νομοσχέδια, 80 τροπολογίες, μόνο η τροπολογία για την Κόσκο είναι 200 σελίδες. Και βγήκαν, είχαν το θράσος σήμερα να βγουν και να σχολιάσουν και χθες τις δηλώσεις του συντρόφου Δρίτσα που είπε ότι πρέπει να πάρουμε την Κόσκο πίσω και σαφώς πρέπει να την πάρουμε, χαρίστηκε η Κόσκο
Ναι, και στην Κόσκο, τις προβλήτες, χαρίστηκε στην Κόσκο, πρέπει να οπωσδήποτε να τα πάρουμε πίσω και όμως βγαίνουν και να το αμφισβητήσουν. Βγήκαν να μας καταγγείλουν ότι είπαμε ότι πρέπει να ξαναπάρουμε τον ΟΠΑΠ πίσω και τα λαχεία για να μπορέσουμε τα έσοδα αυτά να ενισχυθούν και το ασφαλιστικό σύστημα και οι κοινωνικές δαπάνες, οι οποίες χαρίστηκαν στο Μελισσανίδη. Ο Μελισσανίδης έχει ένα προσώνυμο, είναι φίλος του κ. Σαμαρά. Με αυτές τις λογικές προχώρησαν όλο το προηγούμενο διάστημα. Αυτό εμείς καλούμαστε τώρα να το αμφισβητήσουμε, να το ανατρέψουμε. Οι εκλογές λοιπόν αυτές είναι πιο σημαντικές που ζήσαμε τα τελευταία χρόνια, γιατί διακυβεύονται τα πάντα. Διακυβεύεται η ίδια η υπόσταση του ελληνικού λαού, η δυνατότητα να επιβιώσουμε, η δυνατότητα να μπορούμε να δούμε και ο λαός και η νέα γενιά να ατενίσουμε, όλοι εμείς και οι μεγαλύτεροι και οι νεότεροι, να συνεχίσουμε να ατενίζουμε το μέλλον με αισιοδοξία. Η δυνατότητά μας να έχουμε ελπίδα. Η ελπίδα έρχεται μέσα από τον ΣΥΡΙΖΑ και το βλέπουμε όλοι. Γι' αυτό ακριβώς πρέπει να προσπαθήσουμε να πείσουμε τον κάθε πολίτη, ο κύριος που τον βομβαρδίζουν για να είναι τρομοκρατημένος. Να τον πείσουμε ότι είναι αναγκαιότητα. Αναγκαιότητα σήμερα είναι η μοναδική λύση, η μοναδική ελπίδα, η υπερψήφιση του ΣΥΡΙΖΑ, η ανάδειξη της αριστεράς για πρώτη φορά στη διακυβέρνηση αυτής της χώρας. Πιστεύουμε ότι στις 26 του μηνός θα ατενίσουμε το μέλλον με μεγαλύτερη αισιοδοξία, με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Και αυτό δεν θα είναι μόνο για μας. Θα ισχύει και για όλη την Ευρώπη. Δεν είναι τυχαίο το ενδιαφέρον που υπάρχει στην Ελλάδα. Ήδη στην Ισπανία γεμίζουν οι τοίχοι της Μαδρίτης με το σύνθημα ΣΥΡΙΖΑ Podemos Venceremos, διότι δημιουργεί μια νέα ελπίδα το γεγονός ότι μπορεί η αριστερά στην Ελλάδα να κερδίσει. Μια νέα ελπίδα δημιουργείται και στις υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης. Αμφισβητείται όλο αυτό το πλαίσιο που προσπαθούν να μας επιβάλλουν. Αμφισβητείται οι ίδιες οι πολιτικές αυτές του νεοφιλελευθερισμού. Πιστεύοντας λοιπόν ότι η 25η φυσικά Ιανουαρίου και από εκεί πέρα η 26η Ιανουαρίου θα είναι μια καινούργια μέρα για μας και για την Ευρώπη. Καλούμε τον ελληνικό λαό να μας στηρίξει, όχι για να μας δώσει λευκή επιταγή. Θέλουμε το λαό να στηρίξει και να ελέγχει την κυβέρνηση της αριστεράς, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να υλοποιήσουμε το πρόγραμμά μας, το πρόγραμμα που είπαμε ότι έχει να κάνει με το χρέος, με την αντιμετώπιση ανθρωπιστικής κρίσης, με την ίδια την επανασυγκρότηση της οικονομίας. Αλλά είναι ένα πρόγραμμα το οποίο εγγυάται το μέλλον και εγγυάται το μέλλον όχι μόνο των δικών μας και της νέας γενιάς. Σας ευχαριστώ.